Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ταινία που είναι «Τα παπούτσια μου» του Κιουμάρ Σπουραχμάτ. Ο ίδιος ο σκηνοθέτης έγραψε και το σενάριο της ταινίας και η ταινία είναι παραγωγής του 2014. Ο Κιουμάρ Σπουραχμάτ θεωρείται ένας από τους πιο σημαντικούς σκηνοθέτες της γενιάς του. Ήταν σκηνοθέτης και συγγραφέας. Και λέω ήταν γιατί απεβίωσε φέτος, το 2023. Ο ίδιος έχει δηλώσει ότι το σενάριο της ταινίας, την ιστορία της, την εμπνεύστηκε από τη μητέρα του. Και έχει πάρει έτσι εικόνες και ιστορίες από δικές του προσωπικές και οικογενειακές καταστάσεις. Η ταινία αφηγείται την ιστορία ενός ηλικιωμένου άντρα, ο οποίος ζει μακριά από την κόρη του εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεν έχει επαφή μαζί της. Οπότε η μοναδική του ανησυχία και ο βαθύτερος πόνος του είναι το γεγονός ότι δεν έχει νέα από την κόρη του. Περιστασιακά τον επισκέπτεται η ανιψιά του για να τον φροντίσει. Σε μια σκηνή αποφασίζει να βγει μόνος του βόλτα και τον βλέπουμε σε ένα παγκάκι και εκεί πέρα αντιλαμβάνεται και ο ίδιος ότι κάτι δεν πάει καλά, διότι δεν θυμάται τον δρόμο επιστροφής προς το σπίτι του. Η επόμενη σκηνή που τον βλέπουμε είναι κατευθείαν όπου καταλαβαίνουμε ότι πάσχει πλέον από την νόσο Αλτσχάιμερ. Το κεντρικό θέμα της ταινίας, όπως είπαμε, είναι αυτή η σχέση του πατέρα με την κόρη του. Και σε αυτό είναι που ποντάρει και ο σκηνοθέτης, θέλοντας έτσι να μας προκαλέσει συγκίνηση και σε αυτό πάρα πολύ βασίζει και όλη τη σκηνοθεσία, σε αυτή τη σχέση. Και τα καταφέρνει. Σε αυτό βέβαια οφείλεται πάρα πολύ και η πολύ καλή ερμηνεία του ηθοποιού που υποδίεται τον βασικό χαρακτήρα, του Ρεζά Κιανιάν, ο οποίος βλέπουμε ότι έχει μελετήσει πάρα πολύ καλά τη συμπεριφορά ενός ατόμου που πάσχει από Αλτσχάιμερ, τις αντιδράσεις του, όταν αγγίζει βλέπει πράγματα τα οποία του φαίνονται καινούρια και είναι αντιληπτές οι διακυμάνσεις του, οι συναισθηματικές και οι νοητικές. Ειδικά όταν αρχίζει και θυμάται, του έρχονται στη μνήμη του πράγματα και από το μακρινό παρελθόν, όταν φέρνει την κόρη του σαν εικόνα, σαν μικρό κοριτσάκι. Το σενάριο παρόλα αυτά της ταινίας προσωπικά δεν με κέρδισε ιδιαίτερα. Ένιωσα ότι επαναλαμβάνεται και ότι σαν να μην είχε κάτι καινούριο να μας πει. Αποκτά περισσότερο ενδιαφέρον όταν η γυναίκα του επιστρέφει από την Αμερική στο Ιράν για να δει τον άντρα της, όπου έχει μάθει από την κόρη της την κατάστασή του, γιατί εκεί πέρα γίνεται η ανατροπή στην ταινία. Αποκαλύπτονται κάποια μυστικά, καταλαβαίνουμε λίγο περισσότερο κάποια πράγματα για το λόγο που η κόρη του και η γυναίκα του δεν είχαν επικοινωνία μαζί του και υπάρχει σύγκρουση μεταξύ των χαρακτήρων. Άλλωστε, στην αφήγηση μιας ιστορίας, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η σύγκρουση που προκαλείται μεταξύ των χαρακτήρων και η σύγκρουση του βασικού χαρακτήρα, ίσως κάποιες φορές και με τον ίδιο του τον εαυτό. Τώρα, όσον αφορά τον αδερφό του Χαμπίπ, τον οποίο υποδίεται ο Μοζαφαρί, θα έλεγα ότι δεν έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ και δεν μου είναι ιδιαίτερα ξεκάθαρες κάποιες αντιδράσεις του στην ταινία. Δεν χτίστηκε ιδιαίτερα ο χαρακτήρας του, δεν δόθηκαν πολλές λεπτομέρειες για το background του. Γι' αυτόν τον λόγο και στην πρώτη τελευταία σκηνή που έχει μαζευτεί όλη η οικογένεια και αρχίζουν και βγαίνουν στη φορά έτσι λίγο κάποια μυστικά και τους λόγους και οι λόγοι βασικά για τον οποίο ο καθένας έπραξε έτσι όπως έπραξε. Η αποχώρηση του αδερφού του Χαμπίπ από το σπίτι, ενώ φαίνεται ότι κουβαλάει ένα έτσι δραματικό φορτίο, δεν μου έκανε ιδιαίτερη αίσθηση, δηλαδή δεν με ταρακούνησε, δεν με συγκίνησε, ενώ θα μπορούσε δηλαδή αυτός ο χαρακτήρας να έχει πλαστεί λίγο διαφορετικά, ώστε να έχει και μια υπόσταση μέσα στην ταινία. Ένα καλό στοιχείο έχει η κινηματογράφηση της ταινίας, η οποία φέρει έτσι όλο αυτό το πόνο και τη θλίψη, ο οποίος υπάρχει στη γενική ατμόσφαιρα της ταινίας. Και ειδικά οι στιγμές που έχουμε τις αναμνήσεις του Χαμπίπ και επίσης και η μουσική συνοδεύει πάρα πολύ όμορφα και αρμονικά τις σκηνές της ταινίας. Η μουσική έτσι πάντα
Είναι δηλαδή ένα μέσο έκφραση συναισθημάτων. Πολλές φορές τραγουδάμε, ακούμε μουσική για να απαλύνουμε τον πόνο μας, να νιώσουμε καλύτερα. Γι' αυτό και η πιο σημαντική ίσως σκηνή της ταινίας είναι η στιγμή που τραγουδάει ο Χαμπίμπ και κάθεται με την οικογένειά του στο σαλόνι. Και ενώ ο πρωταγωνιστής έχει πάρα πολύ ωραία φωνή, εκτός από αυτό, είναι μια πολύ δραματική σκηνή και πάρα πολύ τραγική, γιατί έχει δίπλα την κόρη του, αλλά δεν καταλαβαίνει ότι είναι εκείνη, ενώ τραγουδάει για την κόρη του. Νιώθουμε και τον πόνο που βιώνει και η οικογένειά του για τα βάσανα που περνάει ένα πολύ αγαπημένο τους πρόσωπο. Πέρα από όλα αυτά, υπήρχαν κάποιες σκηνές στην ταινία οι οποίες δεν προσέδιδαν και κάτι στην εξέλιξη της ιστορίας, οπότε λίγο με πέταξαν έξω. Π.χ. η σκηνή με την πόρνη, την ναρκωμανή που φέρνουν στο σπίτι για να φροντίσει τον Χαμπίμπ, η οποία μετά τη βλέπουμε στο μπάνιο και λέει τη δική της ιστορία. Αλλά δεν προσδίδει κάτι στην εξέλιξη της ιστορίας, δεν χτίζει κάτι για να πάμε μετά παρακάτω. Δεν χτίστηκαν τόσο πολλοί χαρακτήρες, ώστε να καταλάβουμε δηλαδή το διαπληκτισμό μεταξύ τους. Καθώς επίσης και το τέλος της ταινίας μου φάνηκε πολύ απότομο, και το ότι η γυναίκα γυρίζει στην κάμερα και μας μιλάει είναι ένα στοιχείο το οποίο δεν υπήρχε πριν. Προσωπικά θα έλεγα ότι αξίζει να δείτε την ταινία για την υπέροχη ερμηνεία του Ρεζά Κιανάν. Είναι μια ρομαντική ιστορία, πολύ συγκινητική και μελαγχολική, με χαριτωμένα στοιχεία κάποιες φορές, μας κάνει να χαμογελάμε. Ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου ακόμη μια φορά μέχρι το τέλος. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας στο YouTube με την ονομασία Iranflix and Christina, και εννοείται ότι περιμένω και τα μηνύματά σας στο Instagram, στο προσωπικό μου προφίλ. Η επόμενη ταινία που θα δούμε είναι η Πισίνα Ζωγραφικής, που μπορείτε να τη βρείτε και στο site στο Iranflix, και μέχρι τότε σας εύχομαι καλή συνέχεια.